Ήταν μια φορά, στα αρχαία τα χρόνια, ένας ξυλοκόπος που ζούσε κόβοντας ξύλα. Μια μέρα έκοβε κλαδιά ανεβασμένος πάνω σε ένα δέντρο στην ακροποταμιά. Καθώς τα πελεκούσε όμως με δύναμη, του ξέφυγε το τσεκούρι του και έπεσε μέσα στο ποτάμι. Ο ξυλοκόπος κατέβηκε αμέσως από το δέντρο, πήγε κοντά στο ποτάμι και κοίταξε μήπως είχε πέσει στην όχθη το τσεκούρι του. Αλλά δεν το βρήκε πουθενά και κατάλαβε πως είχε πέσει μέσα στο νερό που ήταν βαθύ σε εκείνο το μέρος. Κάθισε λοιπόν στην ακροποταμιά και άρχισε να κλαίει για την ατυχία του. Ήταν πολύ φτωχός και δεν είχε παρά μόνο ένα τσεκούρι στην καλύβα του. Για να βρει άλλο έπρεπε να πάει στην πολιτεία να αγοράσει. Και η πολιτεία ήταν μακριά και χρειαζόταν να κάνει μιας μέρας δρόμο πηγαίνοντας και γυρίζοντας. Θα χάνε λοιπόν μιας μέρας δουλειά και για να αγοράσει καινούριο τσεκούρι έπρεπε να δώσει τόσα χρήματα όσα έβγαζε δουλεύοντας μια ολόκληρη εβδομάδα. «Τι άτυχος που είμαι», έλεγε αναστενάζοντας πικρά. «Πρέπει να δουλέψω μια εβδομάδα για να ξεπληρώσω το τσεκούρι και να χάσω και μια μέρα για να το αγοράσω. Και πώς θα ζήσω εγώ όλες αυτές τις μέρες? Με τι θα πάρω ψωμί και ελιές για να χορτάσω την πείνα μου?» Και ο φτωχός ο ξυλοκόπος έκλαιγε με δάκρυα πικρά. Εκείνη την ώρα έτυχε να περνάει από την ακροποταμιά ο Ερμής, ο Θεός. Είδε τον ξυλοκόπο που έκλαιγε και αναστέναζε και πήγε κοντά του. «Τι έπαθες και κλαις έτσι?» τον ρώτησε περίεργος. «Είναι να μην κλαίω που μου πέσε το τσεκούρι μου μέσα στο ποτάμι και είμαι ένας φτωχός ξυλοκόπος και δεν έχω λεφτά να αγοράσω άλλο», του αποκρίθηκε εκείνος και του διηγήθηκε τι είχε πάθει. «Μην κάνεις έτσι και εγώ θα σου βρω το τσεκούρι σου», του υποσχέθηκε ο Ερμής και με μια βουτιά βρέθηκε μέσα στο ποτάμι και κολυμπώντας έφτασε στο βυθό. Έψαξε λίγο και βρήκε ένα τσεκούρι ολόχρυσο. Ανέβηκε αμέσως στην επιφάνεια του νερού, βγήκε στην ακροποταμιά και πήγε κοντά στο ξυλοκόπο. «Να το τσεκούρι σου, το βρήκα», του είπε χαρούμενος. Ο ξυλοκόπος πήρε το τσεκούρι, το κοίταξε και το έδωσε πίσω στον Ερμή. «Αυτό δεν είναι το δικό μου το τσεκούρι», είπε λυπημένος. «Το τσεκούρι το δικό μου είχε λαβεί ξύλινη, ενώ αυτό εδώ έχει λαβεί ολόχρυση. Κάποιος άλλος θα το έχει χάσει». Ο Ερμής τάχασε, γιατί δεν περίμενε μια τέτοια απάντηση από ένα φτωχό άνθρωπο που του δίναν ολόχρυσο τσεκούρι και εκείνο ζητούσε το δικό του με την ξύλινη λαβή. «Θα βουτήξω πάλι στο ποτάμι», του είπε, «και θα σου βρω το τσεκούρι σου. Μη στεναχωριέσαι». Πήδησε λοιπόν πάλι στο νερό, κατέβηκε στο βυθό του ποταμού και
Σε λίγο ξαναγύρισε στην ακροποταμιά και έδωσε στον ξυλοκόπο ένα τσεκούρι με ασημένια λαβή. Αλλά και πάλι ο φτωχός ο ξυλοκόπος κούνησε το κεφάλι του λυπημένος. «Σε ευχαριστώ για τον κόπο που έκανες 2 φορές για μένα», είπε στο Θεό, «αλλά ούτε αυτό είναι το δικό μου το τσεκούρι. Έχει καθώς βλέπεις λαβή ασημένια, ενώ το δικό μου είχε ξύλινη. Κάποιος άλλος θα το χάσει». «Καλά», είπε ο Ερμής και ξαναβούτυξε στο ποτάμι. Αυτή τη φορά έφερε το τσεκούρι με την ξύλινη λαβή. «Να, αυτό είναι το δικό μου το τσεκούρι», είπε χαρούμενος ο ξυλοκόπος. «Σε ευχαριστώ πολύ». Ο Ερμής τότε συγκινήθηκε για την τιμιότητά του και του έδωσε και τα άλλα 2 τσεκούρια, το χρυσό και το ασημένιο. «Πάρε τα κι αυτά, σου τα χαρίζω, γιατί είσαι άνθρωπος τίμιος και ειλικρινής», του είπε και έγινε αμέσως άφαντος.